Μέσας είναι ένας καλλιτέχνης που κατάφερε να ενώσει την παράδοση με τον μοντερνισμό. Μελωδίες του έγιναν κομμάτι της ζωής μας. Έντυσαν ταινίες, θεατρικές παραστάσεις και γέμισαν τις καρδιές μας με συναίσθημα. Η μουσική του μας ταξιδεύει σε μια Ελλάδα που εμείς οι μεγαλύτεροι νοσταλγούμε, αγαπάμε και θέλουμε να τη γνωρίσουμε και στα παιδιά μας. Σήμερα, μέσα από τραγούδια, χορό και θεατρικά αποσπάσματα, θέλουμε να τιμήσουμε αυτόν τον σπουδαίο δημιουργό και να μεταφέρουμε λίγη από τη μαγεία του έργου του. Στο πλαίσιο λοιπόν του σχολικού μας προγράμματος «Άνοιγμα στην κοινωνία», η θεατρική ομάδα του πρώτου ΓΕΛ Νέας Μηχανιώνας, σε συνεργασία με μέλη της τοπικής κοινωνίας και ανθρώπους με αγάπη για το θέατρο και τη μουσική, ενώσαμε τις δυνάμεις μας με έναν κοινό σκοπό: να τιμήσουμε το Μίμη Πλέσα και να μοιραστούμε μαζί σας τη χαρά της δημιουργίας. Αυτή η συνεργασία δείχνει ότι το σχολείο δεν είναι ένας κλειστός κόσμος, είναι κομμάτι της κοινωνίας. Και η τέχνη είναι το πιο δυνατό μέσο για να το αποδείξουμε. Στο σημείο αυτό να ευχαριστήσουμε το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων, τη Δημοτική Αρχή, αλλά και τους γονείς των παιδιών για την στήριξη, την υποστήριξη και την εμπιστοσύνη που μας δείχνουν. Τέλος, να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς μας, οι οποίοι μας βοήθησαν να στήσουμε τα σκηνικά, τον κύριο Πέτρο Μαραγκό, Οικοδομικές Επιχειρήσεις, χρόνια πολλά κιόλας, το κτήμα Έθριο και την κυρία Κέτη Λαβανά. Ευχαριστούμε και όλους εσάς που είστε μαζί μας σε αυτό το ταξίδι και σας καλούμε να απολαύσετε την παράσταση. Καλή διασκέδαση και μία παράκληση να βάλετε τα κινητά σας σε αθόρυβη λειτουργία για να μπορέσουμε να απολαύσουμε καλύτερα την παράσταση. Ευχαριστώ. Σιγά τη Δήμητρη Νέα Καλονή. Ποιο είναι να έρθει ρε κατσίκα. Άντε από εδώ ρε κότα. Εγώ κότα ρε κουλάρα. Κουλάρα. Πάμε στο σώμα να δείξαμε. Καλά σας ναι. Σας αφήσατε για καβλά. Πόπο κινητούς σε μάνες μα στάρω. Εσύ καρανιώτης άσε. Διότι και ξεμάνες βαθιά. Απλώς σε λέγαμε λιγάκι νόμι. Δεν είναι αυτό που δεν σκλενά. Καλά τα μεθερόλεπτα δεν πάει. Εντάξει, αφού δεν μαλώνετε, πάμε για κοινά πορτοκάλαδα. Στέχνος. 10 λεπτά διάλειμμα. Να σας πω, σε λίγες μέρες έχουμε πρεμιέρα και ακόμα όλα είναι στον αέρα. Στο χορό μπερδεύουμε τα μούτια μας. Τα σκηνικά ακόμα δεν τελειώσουν. Τα κουστούμια είναι ακόμα θυμοδίχτυα. Σε βλέπω να μοιάζει με το σόβρακο, Τι θα κάνουμε, καταστραφάμαστε. Καταστροφή, σκέτη καταστροφή. Σιγά, μία μήνες καταστροφές δεν έχουν υπάσει. Η Τζίνα η Αμερικάνα δεν μπορεί να τραγουδήσει, λέει. Γιατί την ερωτεύτηκε, λέει. Ένας πλούσιος κουβαλέμπορας από το Τέξας, λέει. Και φεύγει Αμερική για να παντρευτεί, λέει. Αμάν, την πάθαμε. Τι έγινε ρε παιδιά,
δική μας συμβαίνει. Δεν έχουμε τραγουδίστρια του Crazy Girl. Εντάξει, το πει φανεί, Όχι, δεν είναι έτσι απλό. Είναι αγγλικό τραγούδι. Ωραία, να το πει η Σάσα. Σάσα από αγγλικό μέχρι χαουπιουκού. Ωραία, θα το πει η Κέτη. Η Κέτη έγινε στους ποιοτικούς. Δεν καταλαβαίνει το τραγούδι σε λίγο κινηματογράφο. Το μάτι της δεν ήθελα να της πεις, για πλέστα πλέον. Από τους σπουδαιότερους Έλληνες συνθέτες και τους πιο μπραβευμένους. Τόσο εσένα, τόσο Αλέας. Καλημέρα! Καλημέρα, λέω! Γεια σου. Τι είναι, ρε παιδιά, γιατί είστε όλοι έτσι? Πέσαν έξω τα καράβια σας. Να ξέρεις, ψάχνουμε τραγουδίστρια για αγγλικό στίχο. Πρέπει να είναι ξανθιά και να το χωράνε και να τους χωράνε τώρα τις τζίνες. Α, της Τζίνας! Κάτι άκουσα ότι τη Τζίνα λέει την ερωτεύει και ένας χοντροματσωμένος Αμερικάνος Νεγιστάνας. Πάει το Τζινάκι, ξενιτεύεται. Το χάσαμε το κοσμιπατριώτη! Αυτή καλά βολεύτηκε. Εμείς τι θα κάνουμε? Άμα δεν βρούμε αντικαταστάτρια σύντομα, δεν τον βλέπω καλά το σκηνοθέτη μας. Λοιπόν, παιδιά, το βρήκα και είναι και η Βεραδέλα μας είπε. Ερχόμαστε σε λίγο. Πώς πάνε οι δικές σας πρώτες? Α, βγήκαν οι χορογραφίες σας. Αυτό δεν το φοβάμαι, γιατί παρενέτω όμως πολύ αμφιβάλλω. Σαν να βάρινε λιγάκι να πω. Σαν να μην το πολύ λέει τελευταία να πω. Ψιλοχάλια να πω. Πάμε στο κάτω το λόγο, καμάρι. Εσύ κουκλίτσα μου να μην την τρώνεις εκεί που δεν σας παίρνω. Σιγά ρε Γιάννη, άστες. Έχουν και αυτές τις κόντρες τους. Άλλωστε, βγάζεις άκρη με τις γυναίκες. Παθός είσαι. Παθός και μαθός. Παθός. Να είμαστε κι εμείς. Έφερα σιγάρα. Έρχεται. Η Βερά έρχεται τώρα. Έρχεται. Καλησπέρα. Παιδιά, μου κάνετε πλάκα, μην γίνουν τα μάτια. Τη μάνα μου φέρατε να παίξει στο θεατρικό. Γιατί είναι και δεν θα έχει κάτι σε γυναίκα. Κορσίνα μιλάει, Ωρε που θα βρω κοφτερή γωνία να χτυπήσω το κεφάλι μου. Γιατί ξέρετε, πονάτε κάπου. Όχι, κολλησμό, όχι, τα δουλειά. Μήπως σας στεναχώρησε κανείς? Όχι, καλά. Μήπως κανένα άσχημο νέος, καμιά ασθένη. Θάνατο. Να την πρεκουρσούζα. Πάει το γλώσσα σου. Όχι. Διορθώνω δυο γονίσματα της Λόβερ. Αλλά απ' τα λάθη και τις μπουτζούρες μου έχουν βγει τα μάτια έξω. Πού να πάω να πω τον πόνο μου, ποιος θα μ' ακούσει. Της κάθε τάξης τα στραβά, η Ελενίτσα πια τραβά. Να προσπαθώ αλλά κανείς να μην διαβάσει. Να δείχνω ποιο είναι το σωστό, να λέω και να εξηγώ. Το κάθε πόνιρα στο λάδι να μου βγάζει. Το μαράκι δεν προσέχει, η Σοφία μας βουλιέται. Ο Γιαννάκης πέρα βρέπει, ο Πετράκης καθηγέται. Ο Πετράκης καθηγέται, μα μονίμως καθηγέται. Κυρία να βγω έξω. Δεν είναι επάγγελμα, αυτό είναι μαρτύριο. Είναι μια κόταση στο βασανιστήριο. Είναι μια κόταση στο βασανιστήριο. Δεν είναι επάγγελμα αυτό, το διάβολο. Είναι μαρτύριο. Θα με πεθάνω τα σκασμένα, πού να πάω να ουλιάξω. Πού να πας, θα σου πω εγώ μια ιδέα, θα πας σπίτι μας. Σπίτι θα πας, να μαγειρέψεις και λίγο φαΐ, να φάμε. Σου έχω κάνει μια μακαρονάδα με τον κιμά, με τοματούλα φρέσκη, τριμμένη παρμεζάνα, θα του δώσεις το ρότσα. Έλα τώρα ρε μάνα, ξέρεις δεν τρώω. Σούζι τρως! Δεν τρώω. Σούζι Δεν τρως! τρώω. Σου ψεύδεσαι και τρως και ψεύδεσαι. Σου. Anyway, τα κορίτσια ήρθαν και μου είπαν κάτι θέλετε. Ναι, ξέρετε, πρόκειται για την παράσταση το αφαίρεμα στο Μιμιπλέσσα. Για ένα τραγούδι στα αγγλικά. Κατάλαβα. Θέλετε βοήθεια, μετάφραση, προφορά. Θέλουμε να ρωτήσετε. Θα σπάσουν τζαμαρίες, να τριμήσουμε θύματα. Και να χορέψετε, το Crazy Girl τη φράση. Να κορέψεις, να τις πέσεις στο σλινάδερο, το ψάχνουμε πάνω στις γυναίκες. Σιγά ρε Γιάννη, να μου λέει την έβγαλε στη γυναίκα. Καλέ, τι λέτε, στα πίσω ύστερα τώρα στα γερά που θα με κάνετε Όχι, θέατρο. να ακούτε,
στα λόγια μου έρχεται. Στα λόγια μου έρχεται. Σας παρακαλώ, θα μας σώσετε. Είστε η μόνη επιλογή μας. Μαρία, έλα εδώ, έλα. Για να είμαι καμιά γκούρο και σηκωθεί ο κόσμος και αρχίσει τα φάσκελα. Τι μας λέτε τώρα. Και άντε να είναι φάσκελα. Άμα αρχίσουν τα ζαμζαματικά να έρχονται, τι γίνεται. Και άντε, πες από μαλλί το. Πες προφορά μια χαραβέρα Αμερικάνη. Από φωνή. Κύριε Λέη, τι χάρη μας θα το κάνετε τώρα. Άννα θα πέσει ξύλο με τα μουσική. Δεν πειράζει. Δεν ξέρω. Έπειτα είναι και τα άλλα. Επιτρέπετε. Στον κόσμο τώρα. Θα πεις ότι ο εγώ πως είμαι για crazy girl. Α, για crazy σίγουρα. Για girl τα παλιά τα χρόνια. Σας παρακαλώ! Βοηθήστε με, καταστρέφω όμως σκηνοθέτη. Θα με κόψεις περίπου σίγουρα που θα γίνει. Γιατί κάνεις το Ρωμαίο. Γιατί είναι και εγώ. Βοηθήστε μας! Λοιπόν, ναι, τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Εγώ λέω ότι πάμε μια δοκιμή. Συγγνώμη, παιδιά, θα το απολέσουμε εντελώς εδώ μέσα. Μα γιατί τι κάνουμε να δοκιμάσουμε. Μπορεί να έχουν δει για τα κορίτσια και να λυθεί το πρόβλημα. Φυσικά, χρόνος υπάρχει. Ας μην χάνουμε την ψυχραιμία μας. Θα κάνει πρόβες και μπορεί να πετύχει. Όλα γίνεται. Μην είσαι και τόσο αρνητικός. Δεν είμαι εγώ αρνητικός. Καθόλου. Ίσα-ίσα να κάνω τι θέλει. Αλλά θα πάμε το ματιά από κάτω θα μας πάει σύννεφο. Αμάν πια, τόνωσες την καταστροφή. Κάτσε να δούμε πρώτα και στο κάτω-κάτω της γραφής είπε η γυναίκα που θα βοηθήσει. Κοίτα τη δουλειά σου και μην ανακατεύεσαι. Εσύ κοίταξε να μαζέψεις την παρτενέρ σου που το παίζει μεγάλη πρωταγωνίστρια. Άντε τώρα. Όλα καλά θα πάνε. Πάμε να δούμε τώρα μια ανατρία. Δίκιο έχουν τα κορίτσια, Γιάννη. Κάτσε να δούμε πρώτα. Άλλωστε, θα τη βοηθήσω κι εγώ με το ταλέντο μου. Την εξαιρετική αισθητική μου, την καλλιτεχνική μου τη ματιά και προφανώς με τη σκηνοθετική μου καθοδήγηση. Σουρβαλή, Παρακαλώ. Πάντα ρε φίλε να μην στα χρωστά. Πάντα. Καλά, ας κάνουμε μια δοκιμή και μετά θα την περιλάβω εγώ. Θα τη μακιγιάζω, θα της κάνω το μαλάκι, θα βάλει και τα ρούχα της Τζίνας και κάνω ό,τι πρέπει. Μισό λεπτό να πάω να δω τι κάνω Γιάννη. Μήπως χρειάζεται να του δώσω τα φώτα. Να τους τα δώσεις, να τους τα αλλάξεις. Εμείς είμαστε έτοιμες. Να πούμε! Σαν Άρης Ανδρονίκη, δεν υπολογίζει κανένας εδώ μέσα. Τέλος είμαι, δεν είμαι ο σκηνοθέτης. Τι σας, Χριστιανέ μου, εδώ είμαι. Πάμε πρόβα. Σπάσε και έρχομαι. Είπε να σπάσω και έρχεται. Δημιουργία, τα συμβόλαια τους Γερμανούς. Φίνα. Συμπάσματα. Συγκεκριμένα.
λίγο. Πέσουμε κανένα κοριό. Έλα, έχουμε και δουλειές. Εσύ, Ανδρονίκη, πώς να πας να ετοιμαστείς για το επόμενο νούμερο? Ναι, πάω. Και μη μου φύγεις εσύ, σκηνοθέτη των μεγάλων επιτυχιών. Τι κόλλησες, καλέ? Κόμματος. Το επόμενο κομμάτι για πρόβα ήθελα να πω. Ναι. Πρόβα να μυστείο. Τι? Τι πράγμα? Αμάν? Αμάν? Ναι, είναι δυνατόν. Δεν βλέπω καλά. Τι γίνεται εδώ? Τι γράφει εδώ? Είναι Σπινίδα Άννα Μανσούρου. Ψευδόνυμο Γιασμίν. Μέσα στις 10 επικρατέστερες μυς. Θανάση! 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 Αν μου τι έπαθες. Θανάση! Είναι βρε! Προσοχή! Γρήγορα, πάμε σπίτι, γρήγορα, γρήγορα! Πολύ σκέκ σήμερα το σπίτι μας. Περίεργα πράγματα. Φώναξε τα αδερφή μας. Ανάλογο μεσός. Τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει? Τι ideas και καλεστία να αυτά εδώ στην εφημερίδα. Δεν έχεις να πας πουθενά. Εγώ θα πάω. Και σε καλεστία θα πάω και όπου θέλω θα πάω. Σιωπή! Σιωπή εσύ! Άμα, κοντύτερα με κάτι καλώδια εδώ μέσα. Δεν θα φορέσεις κοντή φούστα, δεν θα δουλέψεις, δεν θα πας εδώ, δεν θα πας εκεί. Φτάνει! Όχι εδώ! Κάτσε με Θανάση, Θανάση, θα τη σκοτώσω, Θανάση. Θανάση, θα γίνω αδελφοκτόνο, Θανάση. Αν είναι να κάνω τη σύνδεση, καλύτερα να γλιτώσω πια. Πάει, όχι, το έχουμε χάσει τελώς το μέσα. Το λέω, σας το λέω, το μέσα θα γίνει δράμα οικογενειακών. Άρα θα φιγουράμε στα πρωτοσέλιδα, καλή ώρα. Ο αμετανόητος δολοφόνος θα γράφουν. Αμάν, πάντα νιάτα, θανάση. Περίμενε πώς θα σταμάτα, να το παρατραβάς και σε λίγο το σκηνή, δεν νομίζεις? Βέβαια, νέο κορίτσι είναι. Βλέπει τις φιλενάδες σου, γιατί όχι κι εγώ. Τι λέτε τώρα, έχεις κάποια φιλενάδα στα ψιδόνια στα καλυστία. Πού είναι τώρα αυτή? Κάτσε, περίμενε. Έφυγε συγχυσμένη, άστε να ηρεμήσει. Τι ηρέμησε και σε λίγο! Γιατί με βλέπεις εμένα ότι είμαι πάρα πολύ ήρεμος. Σε παρακαλώ. Όχι, το λέω, αν αυτή η κάνει που πηγαίνει στη καλυστία, εγώ το έκανα το αίτημα. Όχι, το έκανα να πας συζητητή. Όχι, σας το λέω, αφήσεις το χώμα και εγώ στη φυλακή. Είναι... Πώς είναι τώρα, παραδελφέ? Ο κύριος. Βενζέλ Παπαντό, Βενζέλ Παπαντό. Ποιος είσαι ρε? Είσαι κύριε Βενζέλ Παπαντό, Βενζέλ Παπαντό. Ποιος είσαι μωράδερφε? Ο Θεέ μου, Βενζέλ Παπαντό, Βενζέλ Παπαντό. Σε έχει δει γιατρός τώρα τελευταία? Βενζέλ Παπαντό, Βενζέλ Παπαντό. Ωραία, τι θα πει αυτό? Διδάσκαλος επενδύς ρυθμικής ή καλλιτεχνικός σύμβουλος των καλυστίων. Καλυστίων, έξω. Έξω. Σας παρακαλώ, τι κάνετε? Είμαι σπρώχνες. Θα σας δώσω κλωτσιά. Σας παρακαλώ, δώσω κουβιά. Σας παρακαλώ, σας παρακαλώ, μαζευτιώνε τα παιδιά. Μην με αφήνετε. Και όχι να με δείτε. Παναγία. Αφήνησαν όλα. Θα μην και τα σπαράξω να φύγω. Οι κανήμαλοι. Οι κύριοι. Έρχεσαι. Ο Χριστός. Η μάνα του. Τύπου ανάπτυχα όλα. Κύριε Βαντζέλο Παπαντό, πρόσεχε και τα λόγια σου δώσω καμιά κλωτσιά. Σε ένα μορφωνία εξέλου δεν σου χρειάζεται. Σε ένα χρειάζεται καράτε. Το σπετάλο! Πέσεις κάτω. Αφήσε εμένα. Και να αφήσεις! Τι σύγχυση αυτή. Μην το παρεξηγήσει, κύριε Βαντζέλ. Αυτός δεν ξέρει τίποτα άλλο από το να κλωτσάει. Πούλος έπρεπε σου κάνω το βαρύτερα τρίχα. Τι έγινε τέλος πάντων, εμάς τα δύναμα πλάσματα. Πέτε μου, τι να σου πούνε. Δεν θέλω αδερφή μου να πάει στα καλυστία που να την δω κρεμασμένη ανάποδα. Λοιπόν,
Ας τα κουρπάρω, παιδάκι μου τώρα. Τι μου έπαιζε τα εγγλέζικα πέστα εκεί πέρα και έκανα να καταλαβαίνόμαστε. Δεν γνωρίζουν και γαλλικά. Γιατί? Γιατί εμείς είμαστε μια τίμια οικογένεια, να γιατί. Γιατί είναι αρτιμία να είναι κανένας ωραίος, να θαυμάζεται για την ομορφιά, να βραβεύεται για την ομορφιά του. Γεια στάκα, γιατί μου τα μπερδεύεις τώρα. Να σε μπερδέψω κυρίως, πώς λέγεσαι. Εγώ, Κοσμασού όπως Φουμανσού. Σε μπερδέψω λοιπόν κύριε Κωστάκη. Εδώ μπροστά μας, εδώ, έχουμε την Ελληνίδα Καλονή. Θα συναγωνιστεί με όλες τις άλλες καλονές και θα κερδίσει. Εφημερίδες, περιοδικά, τα κανάλια θα μιλάνε για την Καλονή. Και όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό. Και στο εξωτερικό? Και στην Αυστραλία. Γιατί έχουμε κάτι ξαδέρφες στην Αυστραλία. Αλλά μας να σκάψουμε από τη ζήλια τους, Μα βέβαια και στην Αυστραλία. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τη γέφυρα της ομορφιάς. Όπως το προβάλαμε, λοιπόν, πάμε. Όλο σεμνότυπο και απλό. Μα τι κάνετε εκεί, η γέφυρα. Αυτή είναι η γέφυρα της ομορφιάς. Γύρω μου, έλα νου έτσι μου πάμε, δώσω μου λίγο χώρο να εκφραστώ. Λοιπόν, πάμε όπως το προβάλαμε. Στο ένα έχει 3 αριθμός. Το άλλο χέρι ψηλά χαιρετάει. Το μολεράκι και όλο σεμνότης και απλότης. Και δίνουμε βήμα πίσω και μπρος. Πίσω και μπρος. Μάγκας, βγήκε για αστυριά. Η μάνα σου είναι, άμα σε δει η μάνα σου Βαζέλα αδερφέ να τα παίξει. Σκηνοθέτα, το έργο προβλέπω, ευχαριστώ που με φώναξες. Η πρωταγωνίστρια, μου ιδιαίτερη. Άσε και κάμια για μας, ρε Κασανόβα. Τι να κάνω, τι να κάνω. Λοιπόν, τα λέμε στην Τζενεράλε. Τι θα γίνει. Έχω πεθάνει από την πείνα. Πάμε για καμιά ενότητα. Αδύνατον. Πρόκειται να έρθουν ο Ρόμος με την Αστροαλή του. Πώς το ψαχτώ. Όπως άκουσες, πρόκειται να ερμηνεύσουν κάποια τραγούδια του Μίμη Πλέσσα στην παράστασή μας. Αδύνατον. Πώς το έκανες εσύ αυτό. Αχ, τι λέει. Μια δεύτερη ξαδέρφη μου είναι φιλενάρα της μακηγιές της Ασλανίδου και μας τα κανόνισε. Συγκεκριμένα πράγματα σε λέω. Ω, μεγαλύτερα, θα γίνει πάτα. Αχ, καταφωνή. Έλα ξαδερφούλα, τι κάνεις τη Χαμερόπη. Καρδιακό επεισόδιο. Και τα νεφρά της πονάνε. Και εχείρηση καταράκτη. Και λίγο το σηκώτη της. Και το ζάχαρο 310. Τώρα έφυγε. Πιπίνι. Με τέτοιο ζάχαρο θεία ή είναι καραμελάκι. Περαστικά, τι να πω. Δεν λες πάμε στα δικά μας. Πότε πρόκειται να έρθουν ο Ρέμος με την Ασλανίδου. Τι! Πώς μου το πες αυτό. Τους κλείσανε συμβόλαιο για Ευρώπη και φεύγουν τουρνέ. Αμάν, τώρα εκτρεχέδεται. Καλά, είμαι και τα αυτάκια μου. Είπες ο δύο. Ναι, πείτε μου. Σως, χρειαζόμαστε μερικούς τραγουδιστές να ερμηνεύσουν κάποια κομμάτια που Μίμη Πλέσσα. Κάτι φίλος είναι να τραγουδήσουν οι φίλοι. Μεγάλη ιστορία. Τι λες, θα βοηθήσεις, αλλιώς την άλλη την παράστασή μας στον αέρα. Θα χάσουμε και το συναθέτη μας από έμφραγμα. Έχει και κακό τι είναι, κρίμα είναι. Ξέρω. Σε παρακαλώ, όχι σε μας.
εσύ που είσαι τόσο καλή και γλυκιά με όλους μας. Σώσε μας. Πράστα άμεσα με τα ριζερώματα. Δεν μείνεις με την πανά. Και άρα στο πάλι σε πολύ βασκλά. Ουχ, ρούχα γίναμε. Αλλά πού θα γίνεται αλλιώς. Γιατί είσαι το καλύτερο μου. Μακάρι να βάλει αυτό στο χέρι του και θα γράψω μια λαβάντα ίσα με το voice. Χάμορη, καταξοδεύτηκες. Ένα μικρόφωνο για τη σύση μας παρακαλώ. Έλα στα πούπουλα σε ολόκληρο μπαλέτο σε έχω κλείσει. Έλα λοιπόν.
μαμά μου, η γιαγιά μου, μια δεύτερη ξαδέρφη του πατέρα μου από την επανομή, ένας γείτονας μου που διέρεσε τον άλλο. Τι άλλο θα ακούς hairstylist, ο Δημοσπός, πού κολλάει. Έλα ρε φιλενάδα, κάνε μου τη χάρη, συνέχεια από την απέξω μένω. Ήρθαν και τα πρωτοβρόχια και με αυτή την υγρασία με πιάνουν και τα λουβάκια. Άσε με να σκεφτώ και σταμάτα την κλάουνα. Αλλιώς τι να παίξεις. Τη Μάρθα Βούτσι και το Βασίλη Καρύλα. Έλα ρε, τι με πειράζεις. Έχεις τίποτα στο μυαλό σου. Και βέβαια, έχω κανονίσει με μερικά παιδιά να κάνουμε και μαζί μια πρόβα. Α, ήρθαν τα ρούχα. Να ξέρεις, η Χρύσα μας από εδώ θέλει να δείξει το ταλέντο της και έχει ετοιμάσει τώρα μια μικρή πρόβα να δούμε τι λες. Αχ ναι, έχω πολύ ταλέντο. Όλοι ταλέντο. Η μαμά μου, η γιαγιά μου, μια δεύτερη ξαδέρφη του πατέρα μου από την Πες και κάτι με το να συμπλέξεις τον Άσο. Καλά, καλά. Πάμε να σε δούμε στην πράξη. Πάμε. για το ενδιαφέρον και τη βοήθειά σου, νιώθω υποχρεωμένη. Μα τι λες τώρα, ωραία μου κυρία. Εμείς θα κάνουμε ό,τι μας ζητήσεις, ό,τι περνάει από το χέρι μας. Να είσαι καλά. Και πάλι ευχαριστώ. Καλή νύχτα. Παράξενη γυναίκα. Τι έπαθες? Μόνος μιλάς. Δεν ξέρω. Η καρδιά μου χτυπάει ό,τι κάπως. Λες και μου έχει κάνει μάγια αυτή η γυναίκα. Μα τι είναι αυτά που λες? Μην ξεχνάς, πως είχαμε μοιασμένες Νικόλα. Κατά φωνή, πρόσεξε πώς θα τις μιλήσεις. Είναι καλό κορίτσι και σε αγαπάει. Πάμε εμείς. Για άλλη και όχι για μένα χτυπάει η καρδιά σου. Το βλέπω πως σε μάγειψε αυτή η γυναίκα. Νικόλα, κοίταξέ με. Κοίτα με και πες μου πως είναι όνειρο. Πως είναι αιτιά της. Αυτό που τώρα βλέπω τα μάτια τα δικά μου. Φύγε, δεν είναι όνειρο. Καλά βλέπω τα μάτια σου. Δεν χτυπάει η καρδιά μου για σένα, Χρύσα μου. Χτυπάει για μια άλλη. Σταμάτα και μην προχωρήσεις. Βούζει τα αυτιά μου. Τον όντως το ξέχασες, Νικόλα. Αιώνα πως θα μ' αγαπούσες μου λέγες κάθε τόσο. Φύγε μια άλλη, αγαπώ. Μα αυτή δεν σε αγαπάει. Για αυτή δεν είσαι τίποτα. Για αυτή είσαι το παιδί της νήματα. Ο δούλος, ο υπηρέτης της. Χρύσα, σταμάτα, φύγε. Αυτό το κρίκο το χρυσό, όσο φοράς το χέρι δεν θα φύγω. Πάρε και την πέρα σου, χαλάω καραβονιάσματα, τον όρκο παίρνω πίσω.
αλήθεια, με τόσα στραβά και ναύσα που μας βρήκαν, έχουμε καθυστερήσει. Καλά, μην ξέρεις τι άθλο, έτσι. Hello, να μην ακούσουμε πρώτα ένα τραγουδάκι, να κάνουμε κέφι. Δεν σε πιστεύω, ρε Φίλιππ, αλήθεια, δεν σε πιστεύω. Εδώ έχει πάρει φωτιά από αυτό, μας τρέχουμε και δεν φτάνουμε και δεν το έχετε στο κελί του. Γεια σου, θα το κορίτσι. Δεν κρατιέσαι πια. Καλά σου λέει, αηδία κατάρτιση στο φιλό. Και καλά κάνω. Τόπα, σε παιδιά. Είναι έτοιμα τα παιδιά για την επόμενη σκηνή. Άντε, εγώ παίρνω το ρόλο του προέξης και ο Νίκος της Αγγελέα. Δεν βάζετε ένα χειράκι να αρχίσουμε κάποια φορά. Είμαστε έτοιμοι. Παρακαλώ να προσφέρει το μάτις. Ας αρχίσει η διαδικασία. Πώς λέγεσαι? Άγγελος Χρεούζος του Δημητρίου. Ετών, 35. σήκωσε το δεξιού χέρι. Ορκίζομαι να είπω την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Ορκίζομαι. Μπορείς να καθίσεις. Κύριε Κρεούζη, είστε ο μοναδικός επίσης μάρτυρας αυτής της τραγωδίας. Πείτε μας όσα γνωρίζετε. Θυμίστε ότι έχεις ορκιστεί και απάντησέ μας με υγεία σε αυτό. Τι φταίει για το ροβάκι? Τα καζάνια. Τι έγινε στα καζάνια? Εξεράγησαν. Μάθασα το σκάφος. Το έκοψα στα δύο. Χρειαζόμαστε λεπτομέρειες. Κάτω στα καζάνια που είχαμε τα φτιάρια συνέχεια. Η βάρδια έριχνε στη σκουπιά κάρβουνα. Και είχαμε πέσει σε θύελα. Το σκάφος φάνταζε ολόκληρο έθεση. Και η ταχύτητα όλο και ανέβαινε. 8 κόμπους, 9, 10. Πιάσαμε τους 12. Δεν μιλούσε κανένας μας. Κρατούσαμε μέχρι και την ανάσα μας. Ακούγαμε τη φωτιά που ανάσαινε άγρια, τον ατμό που ξέφυγε από τις διαρροές και τα έμβολα που χτυπούσαν γρήγορα. Όλο και πιο γρήγορα. Ξαφνικά κάποιος κάτω στα καζάνια φώναξε «Βοήθεια, τρέξτε, τα πιεσόμετρα!» Την βελόνι και πέρασε στο κόκκινο. Μα αδύνατο. Με αυτή την πίεση έπρεπε να είχαν ανοίξει οι βαλβίδες. Κούρλιασε ένας άλλος «Ρε παιδιά, τα ασφαλιστικά δεν δουλεύουν, έχουν κολλήσει τα ελαττήρια!» Ύστερα το καζάνι άρχισε να τρίζει και να τραντάζεται. Τα ελαττήρια κόλλησαν, τα ασφαλιστικά δεν δουλεύουν. Ο ατμός δεν έχει από πού να ξεφύγει. Τι κάνετε, μωρέ! Σταματήστε το κάρβουνο! Όχι άλλο κάρβουνο! Είστε καλά, κύριε Κρεούζη. Μπορείτε να συνεχίσετε. Μήπως θέλετε λίγο νερό? Όχι.
δύο εκρήξεις, η μία πίσω από την άλλη. Το παγωμένο νερό έμεινε παυλάζοντας στη φωτιά. Γύρω μου διαμερισμένα κορμιά, ανθρώπινες κραυγές γεμάτες αγωνία, πόνο, απόγνωση. Προσπαθούσα να βοηθήσω όπως μπορούσα, αλλά πνιγόμασταν μέσα στη δίνη. Ύστερα, ένας οξύς πόνος στο κεφάλι και όλα σκοτίνιασαν. Σας ενθαρρύνουμε να τραγουδήσετε μαζί μας αυτά τα τραγούδια του Μη με πλέσα, τα οποία είτε λίγο είτε πολύ, ανεξαρτήτως του πότε γεννηθήκαμε και πότε ζήσαμε, έχουν συντροφεύσει έτσι, σημαντικές στιγμές στις ζωές όλων μας. Κάτι φορήσα
καρδιά σου τέλειωσε και έγινε ένα δάκρυ στο μάτιο την άκρη σαν ροδοσταλιά. Σημερώνει Κυριακή, μου λυπάσαι. Στο πρόσωπό μου κι ο ήλιος πουθενά ψάχνω για το όνειρό μου, μα γύρω μου βουνά, μα γύρω μου βουνά. Στη βρύση δεν έχει πια νερό, ξέρω δεν θα γυρίσει, μα θα γλυκαρτερώ, μα θα γλυκαρτερώ. Ποια νύχτα σε
Φάτιμα. Φάτιμα. Και τον αδερφούλο Μωυσή. Με είπε Καμίλα. Μην ανοίγεις αγοράκι και να ακούσει καμιά βαριά κουβέντα. Τι σκατά θα θέλω το μπικούτι. Έχω να σας αναγγείλω ένα ευχάριστο γεγονός. Ο υπουργός μου αποδώσει το χέρι της Δεσποινίδος Φάτιμα. Δεν τον κάνω, δεν τον κάνω, δεν θέλω. Γιατί ο σκυμομούρης και μια ίσα μου γκρι. Μπερδές, δεν το θέλω, δεν το θέλω. Θα κάτσω με τις φιλενάδες μου εδώ. Εμμύρη μου, να σας εξηγήσω. Δεν μπορεί να παντρευτεί το κορίτσι. Είμαι και σκηνογράφος και χορογράφος. Δεν φρέσομαι. Κυρίως ταπεινός και μετριόφωνος. Άλλη μόνο σου μιλάω. Πάλι Ευρώπα γίναμε. Δεν με λες εσύ, υπάρχει περίπτωση να μας παίξει εκείνο το τρίτο κομμάτι που μας έλεγες? Θα κάνεις πρόβα. Μετά σε θέλω στα καμαρίνια για να δούμε λίγο τα ρούχα σου, το μακιγιάζ σου, τα μαλλιά σου πριν την πρεμιέρα, γιατί δεν έχουμε καθόλου χρόνο. Ένα μικρόφωνο παρακαλώ, ένα μικρόφωνο. Έτοιμη.
Δυο-τρεις ακόμα σαν εσένα και ποιος χρειάζεται το ρέμο με την ασλαβή του. Ρενάτα, είσαι φωνάρα. Καλησπέρα. Κασέπ. Πάντα έλεγα πως πρέπει να έρθει κάποιος μέσα σε αυτό το δωμάτιο. Είναι από αυτή την αγκαλιά. Όχι, καλώς είμαι. Δεν τα δύο μάγουλας. Γιατί δεν τηλεφώνησες, Στέλιο, να σε περιμένω. Θα μου ήταν κόπος να βράσω περισσότερα αυγά. Ή να τηγανίσω μερικές ακόμα πατάτες. Μα συγχωρήσουμε, δεν είναι και λόγος για να μην βλεπόμαστε και καθόλου. Ένα άλλο που ήρθα. Ήρθες. Γεια σου, Στέλιο, θα σε δω. Παιδιά, ξέρεις, Τζίνα, ήρθα για να μιλήσω. Σκεφτόμουν πως δίναμε μια δεύτερη ευκαιρία στο γάμο μας. C'est pas possible, ça, non, c'est impossible. Πάντα μερικές ανόητοι και ελαφρόμυαλοι. Από όπως τυφλώθηκα και σε παντρεύτηκα. Σαν αυτό το μυθικό γίγαντα που του δείχνω ο Οδυσσέας. Πώς τον έλεγα αυτό το μυθικό γίγαντα? Παναγιώτη. Α, πολύ Παναγιώτη. Μα βρε Τζίνα μου, να πάνε χαμένα τόσα χρόνια που ζήσαμε μαζί. Αλήθεια. Θυμάσαι πως γνωριστήκαμε? Υπέροχη, γλυκιά, καλοκαιρινή νύχτα. Βρεθήκαμε και να κουρβόλα, Στέλιο. Πώς το πήρες απόφαση. Ξέρει, Τζίνα, ένας άντρας έχει ανάγκες. Πρέπει και εγώ να ξαναφτιάξω τη ζωή του. Υπάρχει μια κυρία και σκέφτομαι να την κάνω γυναίκα. Πώς? Εννοείς να ξαναπατήσεις, Στέλιο? Να χορέψεις το χορό του Ισαΐα? Στέλιο, έχεις ανέβει στην ώρα του Τσέλου, το ξέρεις? Αχ, δώσε μου και να μην αντέξω. Μετά φταίω εγώ που τη λέω όλο εγώ. Συμφωνώ πως αν θέλεις να ξαναπαντρευτείς, εγώ δεν το ξέρω από εδώ μέσα. Δεν μπορούμε να ζήσουμε όλοι κάτω από την ίδια στέγη. Nous ne pouvons pas vivre tous ensemble. Αλήθεια, Στέλιο, που πάρεις από την κυρία. Τι ξέφια. Ή μήπως την μελωδική, μήπως ακριβώς είναι. Δεν έχει σημασία. C'est bien, n'est-ce pas? Oui, oui. Τότε έχω να σου πω κι εγώ κάτι, αν ξαναπαντρευτείς κι εσύ. Πού ξέρω εγώ, Βρετζίνα? Ποτέ δεν ξέρεις τι θέλω να σου πω. Το θυμήθηκα. Θα παντρευτώ κι εγώ. Τι έκανε, λέει? Μα φυσικά δεν μπορώ να ζήσω ολομόνετη μέσα σε αυτό το πελώνιο κόσμο. Είναι τόσο περιθώριο που δεν αντέχω μόνη μου με τίποτα. Ω, φωτιές που μ' άναψες. Αν παντρευτώ, θα μπορούσες μήπως σαν άντρας μου να με εξασφαλίσεις ένα είδος μου. Δεν το πιάσα αυτό. Για ξαναπες το. Γιατί? Τι γιατί, Ρετζίνα? Είσαι με τα καλά σου. Να μ' αφήσεις. Να πάρεις άλλον, να σε δικήσω κι από πάνω. Παπά, που και εσύ θα ξαναπαντρευτείς. Πουρκουάπα, πάνω από το κεφάλι μου. Ναι, αλλά εγώ δεν σου ζήτησα βρήκα. Στέλιο, μη γίνεσαι νευρικός. Μα με βγάζεις έξω από τα ρούχα μου. Έτσι μου έρχεται να... Μη γίνεσαι βάρβαρος. Αλήθεια, είναι τόσο μεγάλο να κάνει, ρε παιδί μου, χάσαμε. Τώρα τι τσι λες? Γίνεσαι βάρβαρος, απορώ πώς σε παντρεύτηκα. Λύσαξες για να με πάρεις. Μέχρι και με το σόι σου τσακώθηκες και δεν μιλιώσασταν μέχρι το γάμο. Τότε ήμουν θεάπλητα ρομαντική, σαν την όμορφη την κοπέλα που είχα δει στο θέατρο. Η γυναίκα που πέθανε για τον αγαπημένο της. Πώς τον έλεγαν τον αγαπημένο της? Θανάση. Θανάση. Βήμα και τι τραβάς. Για να με βλέπεις ήρθα. Α, Στέλιο, είναι. Γεια σου, Στέλιο. Ζήνα, συγκεντρώσου. Θέλω να πω
Τι αμαρτίες πληρώνω, Παναγία μου. Αμάν ρε κορίτσι μου με αυτή την κρίνια σου πια, έλεος μας έσκασες πια. Πες με την κρινιάρα τώρα, μου ξεροστάλιασε τόση ώρα σας. Α, όχι, περίμενε. Όλος που είναι, γιατί δεν έχετε ακόμα, πού είναι. Έρχεται, κοίτα να έρχεται πάντα τους καρκάδες. Έλα στο κλίτσα μου, ούτε και καθόλου μας μπορούμε να πάμε. Και βρήκες την ώρα. Είναι ορισμένη ώρα που κατουράει ο κόσμο. Θα τα λέω, δεν αντέχεις μόνο το πουλά. Έτσι παραδούκει η καπέτσο που είσαι, άντε να συμβεί αυτή τη πάρει. Στο ράδι θα δεις κακό μήνυμα άμα δεν αλλάξει μυαλά. Εμείς για το καλό σου τα λέμε. Μωρέ! Με τον άντρα το σωστό, θα μου περάσουν όλα. Θα είναι όμορφος και δυνατός και θα μένει και στα πούπεδα, μωρέ. Εμείς δηλαδή δεν σου κάνουμε. Εμείς είμαστε στη στράτη. Τι μας λείπει. Δεν λέω, μια χαρά παιδιά είστε και σας νοιάζομαι και σας αγαπώ. Αλλά τον άντρα που θα πάρω, εγώ αλλιώς θα με μοιρεύομαι. Για πες μας πώς τον θέλεις. Μια χαράς. Ακούστε. Ο άντρας που θα παντρευτώ θα είναι από σόι. Σκληρό κολάρο θα φορεί με ολόκληρο ρολόι. Θα είναι όμορφος, πολύ θα βάζει και κολόνια και θα μ' αφήνει να γυρνώ κι εγώ με παντελόνια. Τα παντελόνου περνάει, το νησί δεν σιγουράει, τα κακά της χάλια πήρα πέρα χαριά. Σωστήρα, ο άντρας που θα παντρευτώ θα έχει φίνους τρόπους. Θα κάνει πάντα συντροφιά με πλούσιους ανθρώπους. Θα έχει αυτοκίνητο και δεν θα μου τιμώνει. Όταν του λέω δώσε μου λιγάκι το τιμόνι. Αυτοκίνητο περνάει, το νησί δεν σιγουράει, το τιμόνι μια κοπέλα κάπου να περνάει. Η τρέλα. Ο άντρας που θα παντρευτώ θα με κοιτάει στα μάτια. Για κάθε τι που θα ζητώ θα γίνεται κομμάτια. Και τρόπες για μέρες μαζί του θα γυρίζω. Θα δίνομαι σαν μάνεγερ, θα πίνω, θα καπνίζω. Και κοιτάξτε πια περνάει, το νησί δεν σιγουράει, τώρα να πει και τσιγάρο Παναγιά ρουτά. Κρετάρω. Μπράβο, παιδιά. Παιδιά, ήταν πάρα πολύ καλό, αλλά παίρνει να βρεθεί αυτό το στήσιμο γενικότερα, Όντως, παίρνουμε λίγη δουλειά πάνω στο βρεφημένο μας. Ναι, ο χορός δεν είναι το φόρτο μου. Εγώ έχω τρομερό ταλέντο στο τραγούδι. Έλα μου, πώς το είπες αυτό. Πλάκα κάνω. Παναγίτσα μου, σε ευχαριστώ, Παναγίτσα μου. Έχεις τόσο καλή φωνή που τα Χριστούγεννα μας δίνουν λεφτά για να μην λέμε τα κάλατα. Καλά. Εγώ βλέπω τα λέει, φιλάκια. Ρε παιδιά, είδατε που την Ανδρονίκη. Ξεκόλαβε τέλος με την Ανδρονίκη. Μας έδειξε. Κακομοίρη έτσι που το πας, θα σένα τη μύτη. Τι να κάνω, είμαι στη Ματίας. Είμαστε κολλητέ. Θα σε περάσει για χλέμπρα και τις καβαλείς στο σβέρκο. Ο ζόρικος άντρας έχει πέρασει τη σημερινή ημέρα. Όλα και λίγο εφάκι, λίγο τριλίκι ρε παιδί μου. Λίγο το ελίκι μου, αδελφάκι μου. Να, δε σε μένα. Σούζα την από τη δικιά μου. Χριστόδουλε! Ωχ, άρχισε. Και ποιος την ακούει. Έρχομαι! Τώρα μέσα! Πού είσαι σκληρή άντρα. Άντρα να μην τα μπροστά. Άντε το κουμπούλα σε μου. Χριστόδουλε! Καλέ, πού πήγαν όλοι. Σκηνοθέτης! Ποιος είναι εδώ? Ω, ψωμί δεν είχαμε, σκυρί μας φέρανε. Είπες κάτι, χρυσό μου. Όχι, αγάπη μου, τη λίστα με τα ψώνια έβαλα. Θα περάσω αργότερα από μπακάλικο και σκεφτόμουν αυτά. Πάντως εσύ να τα κόψεις τα πολλά τα ψωμοτήρια, γιατί τώρα τελευταία έχεις πάρει μερικά κιλάκια. Ναι, εδώ, στα ψωμάτια. Μωρέ, τι μας λες, πούνια που σε κούναγε. Εγώ μια χαρά κούκλα είμαι. Εσύ όμως φαίνεσαι λίγο κουρασμένη, κομμένη, το μαλλί σου, το δέρμα σου. Κρίμα, μικρό κορίτσι. Αχ, καημένη
ομορφιές όπως πάντα. Βρίσκεις και είμαι και κουρασμένη, κομμένη και ξαφνά. Αηδίες. Μα τι λες και μα τι λάμψη. Σε ευχαριστώ. Με κολακεύεις. Έχεις τόση φρεσκάδα, τόση γοητεία. Ζέψου, είπαμε. Τέλος πάντων, πάμε να κάτσουμε να σε απολαύσουμε και στο νούμερό σου. Γεια σου Μαριάνθη. Βλέπω εσύ έτοιμη με την πρόβα σου. Θα μας φέρεις εδώ, έτοιμοι να σε χειροκροτήσουν. Όλοι τους. Έτσι δεν είναι δαράκι. Ελπίζω να ακολουθήσεις τη συμβουλή, έτσι. Κατά γράμμα, η άλλη τσίψε το όνομα. Μέσωσε, σκολικτέ, μέσωσε. Sorry που άρχισα, ετοιμαζόμουν το μόνο τραγούδι. Κάτω τα ξερά σου, μη πας καμιά Νάπολη. Τώρα τι έπαθες. Ήρθα κι εγώ, πήγα να προσθέσεις το λιγάκι, ήρθα μετά το χωριστικό μου. Κι εγώ πειράστηκα, αλλά άξι και έτσι, μια χαρά πήγε. Δεν μιλάτε, καλά. Να ορθείς τη φιλενάδα σου, εγώ δεν θα το φτιάχνω. Άντε πια εδώ μέσα. Θα μου πεις τι έπαθες και ξεπάλαινε στα νεύρα. Ναι, μάλλον και με το φουγγάρο το Χριστόδουλο. Ας μην ανοίξουν το στόμα μου. Ναι, γιατί είναι πασίγνωστο, ότι στη στόμα έχεις και μιλιά δεν έχεις. Τέλος πάντων, μίλα της και στη βασιλική παρεξήγηση. Και τώρα που μείναμε οι δυο μας, λέγε. Ακούς εκεί, να μας παριστάνει το κόη. Πλάκα κάνεις. Ποιος καλέ ο Χριστόδουλος. Ναι. Το αρνάκι του Θεού. Ναι. Φίλε μου, δεν υπερβάλλεις. Εγώ υπερβάλλω. Μάλιστα, υπερβάλλεις. Μουσική παρακαλώ. Ξέρεις, πρόκειται για ένας... Στο πάτωμα καρδιά
διασκέδαση. Κάτσε εδώ. Έλα, τις ομορφιές σου είσαι. Μα είμαι πρέπει να είσαι ομορφιά είσαι. Που βάλες και αυτά τα κούνια και με τρίχεις στα κέντρα και στις διασκεδάσεις. Αφού το ξέρεις, δεν μ' αρέσουν αυτά. Και με τον άλλο τι θα γίνει, ούτε φωνή ούτε ακρόαση. Περίμενε λίγο και ξαναπάρω εσύ. Αλλά μήνα αυτή τη φορά κομψά, χαριτωμένα. Και ρίξε καμιά ματιά στο περιοδικό μόδας. Αχ, όχι, αλλά φιγουρίνια φθηνά να χαρείς. Τόσο δεν διάβαζα ούτε στο πανεπιστήμιο στο Λονδίνο. Αχ, πάλι χορέματα, θα βαριέμαι αυτά. Και όμως είναι απαραίτητο την γυναίκα που το ξέρει. Δύσκολος όρος της γυναίκας, δύσκολος και σαφλός δηλαδή. Και προπαντός δεν θέλω προσφύγεις. Σε φύγεις, δεν εγώ επιστρέφω. Τι κάνεις εκεί, ακόμα να θυμαστείς? Λέω να μην βγω απόψε. Θα κάτσω μέσα να μελετήσω. Τι διαβάζει εκεί? Την άλλη εβδομάδα είναι ένα σεμινάριο στο Πολυτεχνείο περί φραγμάτων γεφυρών και διευθυντήσεων σχημάτων και θέλω να το παρακολουθήσω. Σοβαρά τώρα, θα την πέσει Σαββατόβραδο. Αυτό είναι, ή μήπως δεν άφησε καμιά φιλική αγάπη εκεί στην χώρα Ελλάδα που ήσουν εκεί σε πτώμα? Βλέπεις η Μακεδονία κορίτσια σαν τα κρύα τα νερά. Καλά, δεν ξέρω τι λες εσύ. Εγώ πάντως μόνο τα κρύα τα νερά είδα. Φύγετε, κυρία μου, κανένα πρόβλημα. Μου φαίνεται χάλασε. Α, είχες και το τηλεφώνημα πριν λίγο. Όχι, αυτή δικιά σου ήταν. Η Βίκη. Ωραία, δεν θα μας αφήσει ήσυχους. Απορώ ότι τις βρίσκεις μόνο αδελφέ μου. Τέλος πάντων, εμένα δεν μου παίχνει λόγος. Είπε θα ξανατηλεφωνήσει. Α, καλά, θα της πω καμιά βαριά κουβέντα στο τέλος. Στενός κορσός μας έχει γίνει. Θα μιλήσω χαριτωμένα. Παρακαλώ. Όχι! Δεσποινής Βίκη, αρχίσαμε και τις ηρωνίες τώρα. Γυρίσατε. Τι σαν χλάμιλα αυτή η κοπέλα. Τέλος πάντων, να πηγαίνω εγώ. Καλή δύναμη. Αθηνά! Αθηνά! Τι έγινε, τι κάνεις, τηλεφωνάς? Όχι, τηλεφώνησα. Ρώτησα αν είσαι και μου είπε όχι. Πώς σου είπε? Μάλιστα και μου το έκλεισε. Τι είπε η Τούρκια. Νόμιζα τόσο μικρά, τόσο τρυφερά. Να κοίτα. Γυρίσατε. Γι' αυτό ο άνθρωπος δεν κατάλαβε ότι ήσουν εσύ. Σε έχει συνηθίσει το σκληρό και το απότομο. Ξαναπάρε τον λίγο να δούμε. Θα τον πάρει και θα τον αρχίσει στο σκληρό και στο απότομο. Μήπως αριθμός και μου το ξανακλείσει. Μπρος. Κύριε Σαμιωτάκη, Βασιλείου εδώ. Εσείς Δεσποινής Βασιλείου. Εγώ μάλιστα. Έλα, παιδάκι μου, γλύκα, γλύκα. Δεσποινής Βασιλείου εσείς είστε. Εγώ είμαι μάλιστα. Γιατί? Δεν ξέρω, η φωνή σας είναι λίγο κάπως. Μήπως είστε αδιάθετοι. Εγώ καλά είμαι. Εσείς πώς είστε? Δεν μου λέτε, στη δουλειά προχώρησετε καθόλου. Πώς, το κύριο κτίσμα προχώρησε αρκετά. Γι' αυτό θα ήθελα να σας ζητήσω να στείλετε κάποιον άλλο στη θέση μου. Ξέρετε, είναι ένα σεμινάριο στο Πολυτεχνείο την άλλη εβδομάδα και θα ήθελα να το παρακολουθήσω. Να σας πω, κύριε Σαμιωτάκη μου. Τι να πει. Να πει. Αν πρόκειται για την κατάρτισή σας, φυσικά και να πείτε. Θα στείλουμε κάποιον άλλο στη θέση σας. Εσείς αρκετά κουραστήκατε στην επαρχία. Ευχαριστώ πολύ. Πάντως, ανεξαρτήτως του σεμιναρίου. Πότε λέω δεν θα πάτε αυτή την εβδομάδα. Μα φυσικά, εννοείται. Και πάλι σας ευχαριστώ. Καλό βράδυ, Δεσποινής Βασιλείου. Μιλήσατε. Τι κάνετε απόψε, κύριε Σαμιωτάκη? Διαβάζω, Δεσποινής. Α, καλό διάβασμα τότε. Και εσείς, καλή διασκέδαση τότε. Εμένα μου λέτε. Τσιφτετέλη
Άστρο! Πάρε ένα τσαχπίνικο! Να βγει να Ποιος έκλεισε την αυλαία χωρίς καν να με ρωτήσει? Είμαι ή δεν είμαι ο σκηνοθέτης εδώ μέσα? Και γιατί το βάζεις μαζί μου? Εγώ την έκλεισα. Όχι, δεν μάλλον εσένα, κορίτσι μου. Χρονοπούλη μου εσύ. Γαζέλα μου. Μαϊμουδίτσα μου. Ζουζουνίτσα μου. Πεθικούλα μου. Α, το ρίξαμε και στη ζωολογία τώρα. Μα για όνομα του Θεού, φτάνει πια με τα σωρόπια. Μας καταλήγωσες. Σε συχάθηκε η ψυχή μου. Σε συχάθηκε. Τι να κάνω, καψερός, αγαπάω. Και με την άλλη τη ξανθιά δεν τρέχει τίποτα. Τίποτα απολύτως. Σου το ρωτήσω στην ομορφάδα μου. Έτσι το έκανε για να ζηλέψεις. Τελικά είσαι και πολύ χλέμπουρας που αδερφέ μου. Βρε αρνείται τα παραδέχονται αυτά σε μια γυναίκα. Δεν κράτα λίγη πόζα. Κάνει και λιγάκι το δύσκολο. Μα δεν γνωρίζεις καθόλου, μα καθόλου πια. Εσύ Χριστόδουλε, για το φαντάρκο σου που θα πουλήσει και μαγιά. Και για να τελειώνουμε, μαζέψου το καλό που σου θέλω, γιατί πολύ αέρα σου έχω δώσει τώρα τελευταία. Άντε μπράβο. Εντάξει, ό,τι πεις. Ρε είστε καλά, είναι με όλες τις φωνές. Έλα να συγκεντρωθούμε λίγο και να κάνουμε το φινάλε. Έτσι όπως πάμε θα το ξημερώσουμε μου φαίνεται. Αυλαία. Καλή, αυτή με κλέψε τη δουλειά. Φώτα. Μουσική παρακαλώ. Τα μάτια μου στα μάτια σου και τα στροπάνω Θεέ μου. Αχ, να μην τελειώνει
ευχαριστήσω τα μέλη της τοπικής κοινωνίας που δέχτηκαν την πρόσκλησή μας, συνεργάστηκαν μαζί μας και υλοποιήθηκε το σχολικό μας πρόγραμμα Άνοιγμα στην Κοινωνία. Θα ξεκινήσω από τα δικά μας παιδιά, τους αποφύτους μας. Τον Γιάννη τον Μαραγκό, τον Αντώνη Καρά. Αυτά τα δύο παιδιά είναι η αιτία και η αφορμή που πριν 4 χρόνια δημιουργήθηκε αυτή η θεατρική ομάδα. Μας παρότριναν, μας έπεισαν, παρέστηκαν και άλλους συμμαθητές τους και ακόμα και τώρα είναι πάντα δίπλα μας. Ένα χειροκρότημα παρακαλώ. Θέλω να ευχαριστήσω άλλα δύο παιδιά που δεν είναι μαθητές του σχολείου μας. Όποτε όμως τα χρειαστήκαμε, στα πλαίσια πάντα του σχολικού προγράμματος, ήταν δίπλα μας και είναι δίπλα μας. Η Μαριάνθη Βογιατζή, ο Θάνος ο Μαρβάλης, ο Θάνος, εδώ, κυρίως τους μεγαλύτερους, τον Κώστα τον Καραμαλή, τη Νίκη τη Χρυσίδου, την κυρία Δημάρχου, καλησπέρα Δημάρχε, την Προεδράρα μας, τέλος θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Ελένη Σούμπαλη, την ψυχή της παράστασης, μην μου κρύβεσαι. Δουλέψαμε πάρα πολλές ώρες μαζί και ακόμα περισσότερες μόνη της. Την ευχαριστώ για την καθοδήγηση και τις συμβουλές της. Ελένη, σου είμαι ευγνώμων. Θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Ζαχαριάδου Ζωή για τις χορογραφίες της. Τη μαθήτριά μας, την Εκατερίνη Παρασκευή που επιμελήθηκε το χαρέμι. Τον κύριο Τόμα μας που είναι πάντα δίπλα μας και έχουμε αυτό το εκπληκτικό αποτέλεσμα. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που κάθε φορά είστε δίπλα μας, γεμίζετε αυτή την αίθουσα και μας δίνετε δύναμη και κουράγιο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, εγώ με τη σειρά μου, όταν η κυρία Μπέζα με πήρε τηλέφωνο και μου είπε ότι θέλω να σας κάνω μια πρόταση και δεν θέλω να μου αρνηθείτε και μου είπε για το περί τίνος πρόκειται, εννοείται ότι δέχτηκα με χαρά. Τα παιδιά είναι εξαιρετικά. Θα το πω για ακόμα μια φορά. Είμαι πάρα πολύ περήφανος που το παιδί μου πηγαίνει σε αυτό το λύκειο. Έχω άψογη συνεργασία με τη διεύθυνση και όλους τους καθηγητές και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί είναι ένα σχολείο εξαιρετικό. Και φυσικά είμαι πολύ χαρούμενος γιατί είναι παιδιά διαμάντια και φυσικά δεν μπορώ γιατί πήρα τηλέφωνα στον καθέναν από εσάς και ήσασταν εδώ και τέτοιο κοινό σχολιάζοντα τα παιδιά είπε είχαν πάρα πολύ καιρό να δούνε. Μπράβο σας! Γιατί μας δώσατε, είναι πολύ συγκεκριμένος, πραγματικά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μας. Εκ μέρους του Συλλόγου. Ευχαριστώ πολύ. Την υπεύθυνη ομάδα των καθηγητών, από εμένα, την κυρία Ζαχαριάδου Ζωή, την κυρία Δημητρίου Νικολέτα, τη διεύθυνση του σχολείου, τον κύριο Γεροβασιλείου Χρήστο και τη διευθύντριά μας, την κυρία Όλγα Χρυσοστομίδου. Καλό